Ποια χέρια? Εκείνα που θεράπευσαν τυφλούς, χωλούς, λεπρούς, ανάπηρους. Ο Πιλάτος ήταν πεπισμένος, ξέρεις, για την αθωότητα του Κυρίου. Δίσταζε όμως να βγάλει απόφαση. Φοβόταν μήπως χάσει τη θέση του. Τον απείλησαν πως θα τον καταγγείλουν στον Καίσαρα. Βρίσκει όμως τρόπο να τον αθωώσει. Ανασύρει από τη φυλακή έναν φονιά ονόματι Βαραβάς, που ήταν καταδικασμένος σε θάνατο. Σκέφτηκε να παρουσιάσει έναν τέτοιον άνθρωπο δίπλα στον Ιησού. Κάθε χρόνο είχαν τη συνήθεια επ' ευκαιρία του Πάσχα να απολύουν ένα καταδικασμένο σε θάνατο. Και τους θέτει το ερώτημα: Ιησούς ή Βαραβάς? Εκείνον που σας θεράπευσε από ανία τις ασθένειες, σας τάισε, σας αγάπησε, ή αυτόν που δολοφόνησε? Και ο όχλος, παρακινούμενος από τους γραμματείς και τους Φαρισαίους, επιλέγει να ελευθερωθεί ο Βαραβάς, και για τον Κύριο είπαν: σταυρωθήτο. Ο Πιλάτος φοβήθηκε και ενώ δεν συμφωνούσε, υπέγραψε την καταδίκη για να μην χάσει τη θέση του. Τι κάνει θέση, Και η καρέκλα καμιά φορά τρώνε τον άνθρωπο και χάνει την ψυχή του. Εδώ θέλω να τονίσουμε το πάθος του ανεκούσιο. Δεν ήθελε να αντισταθεί ο Κύριος. Όταν του είπε ο Πιλάτος: δεν ξέρεις ότι έχω την εξουσία να σε απολύσω ή να σε σταυρώσω? Το απάντησε ο Χριστός: δεν έχεις καμιά εξουσία εκτός από αυτό που επιτρέπει ο πατέρας μου. Και ξεκίνησαν τα φρικτά πάθη. Ραπίστηκε, δέχτηκε φτισήματα, ύβρις, κοροϊδίες. Οι δήμοι που το μαστίγωνε ήταν 60, ολόκληρη στρατιωτική σπήρα. Έτσι δεν έμεινε μέρος στο σώμα του χωρίς πληγές, σε σημείο που λέγει ο Νικόδημος ότι μπορούσαν να φανούν ένα-ένα τα οστά του. Εκείνος σιωπούσε και τους πλαχνιζόταν. Εκείνος που ήταν αθώος, ο μόνος αθώος. Ο μόνος αθώος. Γι' αυτό ακούμε μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα: δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε.